Καλησπέρα σας. Θα προχωρήσουμε σήμερα στο δεύτερο βίντεο της σειράς με τις κονσόλες, την παρουσίαση κάποιων παλιών κονσολών παιχνίδων μηχανών. Σήμερα θα παρουσιάσουμε μία κονσόλα της NEC, την PCFX. Τη βλέπετε εδώ. Είμαι τυχερός για αυτή την κονσόλα γιατί έχω και το κουτάκι της, έχω και τα manual, έχω τα πάντα σχεδόν. Εκείνο που δεν έχω είναι παιχνίδια, έχω μόνο ένα. Και δεν νομίζω ότι έχει και ιδιαίτερο νόημα να έχω περισσότερα παιχνίδια, μιας και η κονσόλα αυτή παρουσιάστηκε στην Ιαπωνία το Δεκέμβριο του 1994 και κυκλοφόρησε ως το Φλεβάριο του 1998. Όλα τα παιχνίδια δηλαδή είναι ιαπωνέζικα, ούτε καν αγγλικούς υπότιτλους έχουν, τουλάχιστον τα περισσότερα που ξέρω. Είναι μια κονσόλα 5ης γενιάς. Είναι στα 32 bit και πουλήθηκαν περίπου 300.000 τεμάχια. Έχει μια CPU της NEC, λέμε μερικές πληροφορίες τώρα για τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Μια CPU της NEC TV810 και η μνήμη της είναι στα 2 MB. Η ανάλυση που ανεβάζει είναι 256x240 και μπορεί να ανεβεί στα 341x260. Ενώ η κάρτα γραφικών είναι μια HUSA 6270. Λοιπόν, η κονσόλα αυτή είπαμε παρουσιάστηκε στα τέλη του 1994, έβγαλε περίπου 62 παιχνίδια και η αξία της περίπου με σημερινά χρήματα είναι γύρω στα 700 ευρώ, ακριβή κονσόλα για την εποχή. Θα πούμε έτσι ενδεικτικά πως κατά την παρουσίαση της η κονσόλα αυτή γελιοποιήθηκε από τους σχολιαστές, γιατί ήταν εκείνη η εποχή που παρουσιάστηκαν και το PS1, το Saturn, το νέο Geo CD, οι οποίες ήταν εξαιρετικές κονσόλες για την εποχή και πρωτοποριακές, και θα δούμε και παρακάτω συγκρινόμενοι με αυτή ότι δεν ξέρω, τα γραφικά έχουν κάποιο πρόβλημα, ίσως οι τίτλοι αφορούν μόνο Ιαπωνέζους καταναλωτές, δεν έχει καμία σχέση φιλοσοφία, ξέρω εγώ, με την Ευρώπη. Αυτό το πράγμα που θα δούμε και αργότερα όταν την ανοίξουμε την κονσόλα. Λοιπόν, θα σας τη δείξω και λίγο την κονσολίτσα από κοντά. Έχει κάτω δύο θύρες για joystick. Έχει και ένα πορτάκι που ανοίγει εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται, είναι αυτό εδώ που κλείνει και μπαίνει κάποια κάρτα, μπαίνει τώρα με όμορφη, δεν ξέρω τι ακριβώς μπαίνει εδώ. Λοιπόν, τι βλέπουμε λίγο την κονσολίτσα, είναι αυτή εδώ. Όπα. Λοιπόν, βλέπουμε ότι και την έξοδό της είναι απλή έξοδος. Λοιπόν, αυτή είναι η κονσολίτσα, θα τη δούμε και σε λειτουργία. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ανοίξαμε την κονσολίτσα. Η αλήθεια είναι ότι δεν την έχω λειτουργήσει και ιδιαίτερα, οπότε πρέπει να πειραματιστούμε και λίγο. Βλέπουμε μας βγάζει ένα αρχικό μενού εδώ πέρα, PCFX κλπ. Θα βάλουμε λίγο το συντάκι της να δούμε τι ακριβώς θα γίνει. Λοιπόν, ανοίγει από πάνω. Το κλείνουμε. Βλέπω αρχίζει και κινείται το εικονίδιο, οπότε λογικά θα μας το τρέξει. Είναι σε καλή κατάσταση η κονσόλα, την έχω αρκετά χρόνια και δεν την έχω χρησιμοποιήσει σχεδόν καθόλου. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τι θα κάνουμε. Βλέπουμε το κόκκινο το λαμπάκι, τρέχει ο δίσκος.
Έχει κάποια κολλήματα βλέπω. Blue Breaker. Έχει κολληματάκια. Ας περιμένουμε όμως λιγάκι. Δεν καταλαβαίνουμε και πολλά πράγματα, μιας και είναι και στα Ιαπωνέζικα. Τέλος πάντων θα πατήσουμε να αρχίσει το παιχνίδι τώρα. Δεν βλέπω να αρχίζει, μάλλον πρέπει να παιχτεί το τρέιλερ, από ό,τι καταλαβαίνω. Επίσης να πούμε ότι η τροφοδοσία είναι στα 110, οπότε έχουμε και το τροφοδοτικό που από το 220 ρίχνει μεταβόληση στα 210. Να δούμε, δεν λέει να αρχίσει. Βάζει κάτι γράμματα εδώ, ανάθεμα και αν καταλαβαίνουμε τι λέει. Η ανάλυση είναι αρκετά χαμηλή. Θα απευθύνεται περισσότερο σε τηλεοράσεις CRT, ας πούμε, γιατί χάνεται τελείως η ανάλυση. Δεν μας ενθουσιάζει. Κάποια στιγμή που θα παρουσιάζουμε και τη νέο Geo, ας πούμε, θα δούμε ότι έχει μεγάλες διαφορές. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω τελείωσε το τρέιλερ. Για να δούμε τώρα τι θα δούμε. Κάτι βλέπουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, για να δούμε. Εδώ το χειριστήριο. Τώρα δεν καταλαβαίνουμε και τι γράφει εδώ πέρα, ας πούμε. Αυτό, για να δούμε εδώ. Βλέπουμε φορτώνει. Τέλος πάντων λέει κάτι πράγματα εδώ πέρα. Ενώ το τρέιλερ έχει διακοπές, τώρα βλέπουμε τρέχει κανονικά. Μάλλον πρέπει να τρέξει και αυτό, βλέπω πατάω, δεν είναι δυνατό κάτι. Το χειριστήριό του είναι αυτό. Όχι κάτι το ιδιαίτερο. Λοιπόν, κάτι σαν αρχίζει εδώ πέρα τώρα. Τραγωγύριο τώρα μας φώτισε. Πατάμε το κουμπί και συνεχίζονται οι διάλογοι. Τώρα στην τύχη θα πατάμε, Τώρα κάτι κάνουμε εδώ πέρα, τι κάνουμε τώρα. Ας πατήσουμε ένα στην τύχη εδώ. Δεν βλέπω να έχει κάποιο ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Α, κάτι αρχίζει τώρα εδώ. Μάλιστα. Πατάμε εδώ πέρα να δούμε πώς προχωράει.
Βλέπω φορτώνει, αργό το φόρτωμα, μαύρη οθόνη. Κακό αυτό για την κονσόλα. Φορτώνει ακόμα. Φόρτωσε βλέπω τώρα εδώ και βγάζει δύο τυπάδες εδώ. Σαμουράι πρέπει να είναι. Τέλος πάντων δεν καταλαβαίνουμε και πολλά πράγματα τώρα. Εδώ βλέπουμε πάει να πολεμήσει, φεύγει. Δεν είναι καν και στα αγγλικά ο τίτλος για να μπορέσουμε λίγο να βγάλουμε κάποια άκρη. Δεν νομίζω να ασχοληθούμε ιδιαίτερα τώρα με αυτό. Πάλι βλέπω φορτώνει. Μας έβγαλε ένα άλλο τώρα αυτό. Κάτι μπαζλάφι. Εν πάση περιπτώσει δεν ασχοληθώ άλλο με αυτό το παιχνίδι. Αυτό δεν με ενθουσιάζει. Σπάνια κονσόλα, όμορφη κονσόλα, αλλά δεν απευθύνεται καν για Ευρώπη. Απευθύνεται μόνο για Ιαπωνία και τα συναφή. Λοιπόν, αυτή είναι η παρουσίαση που κάναμε στη δεύτερη κονσόλα, η PCFX. Επίσης να πω κάτι στο πρώτο επεισόδιο, ότι το βίντεο δεν βγήκε τόσο καλό και δεν ήταν θέμα τηλεόρασης η κονσόλα που άλλαζε χρώματα η CRT οθόνη μας. Ήταν καθαρά θέμα του βίντεο, της μηχανούλας μας, η οποία είχε χαμηλό φωτισμό και προφανώς δεν μπορούσε να ανταποκριθεί καλά η καμερούλα. Εν πάση περιπτώσει το συμπέρασμα το βγάλαμε και την πρώτη, την Intertron. Αυτά για σήμερα, θα τα πούμε τώρα στο τρίτο επεισόδιο, κάτι θα παρουσιάσουμε πάλι. Λοιπόν, καλό σας βράδυ.